Περασμένα μεσάνυχτα. Άνοιξη. Μεγάλο δωμάτιο στριμωγμένο από τα πολλά παλιά έπιπλα. Το μεσιανό στρογγυλό τραπέζι στρωμένο με ξεθοριασμένο πορφυρό βελούδο, όπου βρίσκεται ένα ποτήρι νερό. Ο αδερφός και η αδελφή κάθονται σχεδόν αντικριστά σε άβαθες πολυθρόνες, έχοντας ανάμεσά τους το τραπέζι. Δεν μιλάνε, σαν να βρίσκονται σε αγρυπνία ή σε παραμονή αποχωρισμού. Μέσα και έξω από το σπίτι δεν ακούγεται τίποτα, ούτε οι ψιθύρισμοι της νύχτας, παρότι το αναπαράθυρο μένει ανοιχτό. Οι υπηρέτες, όσοι απόμειναν στη ζωή, γερασμένοι, περισσότερο σκιώδεις και μυστηριώδεις, θα κοιμούνται βέβαια. Πάνω σε μια καρέκλα, ένα καψαλιασμένο κούτσουρο, μοιάζοντας κάπως με γυναικείο κορμό χωρίς χέρια και πόδια. Στην ατμόσφαιρα βαραίνει σαν τιμωρία η αίσθηση του άσκοπα αποδιωγμένου ύπνου, μαζί και κάποια αόριστη αίσθηση σαν να έχει τελειώσει κάτι υποχρεωτικό. Τα δυο αδέλφια εξακολουθούν να σωπαίνουν ύστερα από τα πολλά που είχαν ανταλλάξει στη διάρκεια του μακρόχρονου ταξιδιού της επιστροφής, μέσα στην ένταση του κινδύνου που ξέφυγαν και των άγνωστων κινδύνων που παραμόνευαν. Μοιάζουν σαν να έχουν αδειάσει από λόγια, αισθήματα, αναμνήσεις, σαν μετανιωμένοι για την προηγούμενη έξαρσή τους και προπάντων για την αναπότρεπτη εκείνες τις ώρες υπερβολής στις χειρονομίες, στις εκφράσεις, στον τόνο της φωνής που παραδίδει τον άνθρωπο ανεπιφύλακτο και απροφύλακτο, σαν να υπόσχεται με απόλυτη ειλικρίνεια κάτι πολύ μεγάλο που ποτέ δεν θα μπορέσει να εκπληρώσει, να συνεχίσει, να επαναλάβει. Ίσως γι' αυτό να βιάστηκε να φύγει και ο πιστός σύντροφος του αδελφού της, λιγότερο δοκιμασμένος αυτός και περισσότερο συναισθηματικός, προμαντεύοντας την αλλαγή του τόνου στις σχέσεις τους, στην προσπάθειά τους να συντηρήσουν την πρώτη τους ένταση, διπλασιάζοντας μάλιστα τη διαχυτικότητά τους. Δεν την άντεχε αυτή τη μοναχική ενοχή, παρότι γνώριζαν και οι τρεις τους τη βαθύτερη γενική συνενοχή. Ντρέπονταν πια, θα εύχονταν να είχαν συγκρατηθεί ή να είχαν χωρίσει νωρίτερα ή να μην είχαν διόλου συναντηθεί. Ωστόσο, η κόρη κάνει μια τελευταία προσπάθεια, μες στην κοινότητα τουλάχιστον της μοναξιάς τους, να μιλήσει και ακόμη να ρωτήσει, εκεί που είναι βεβαία πως δεν χρειάζεται και πως απάντηση δεν υπάρχει. Ίσως να θέλει ακόμη μια φορά να δείξει κάποια αφέλεια, κάποια αθωότητα και ανυποψία, να δοκιμαστεί χωρίς καμιά σκοπιμότητα ή και να καλύψει κατά κάποιο τρόπο τη δυσαναλογία του πριν, του τώρα, του ύστερα, μέσα σε μια θλιμμένη πια και εκβιασμένη ειλικρίνεια.